Υπάρχει από τη μια μεριά ένας στρατιωτικός εκβιασμός της Τουρκίας, μόνιμος και διαρκώς κλιμακούμενος. Και υπάρχει από την ελλαδική πλευρά μία απάντηση σε αυτόν τον εκβιασμό, η οποία διακρίνεται από έντονο φοβικό σύνδρομο. Αυτό το φοβικό σύνδρομο είναι αντίθετο στην ιστορία μας. Αλλά εδώ είναι διήν κακήν προκειμένην το μη χείρον χείριστον. Και καλείται ο κυπριακός ελληνισμός να επιλέξει ανάμεσα στην λεγόμενη δικοινοτική, διζωνική, η οποία αποτέλεσε και την αφορμή της απόψινής συνάξεως, να επιλέξει ανάμεσα σε αυτήν, όπως την ερμηνεύουν οι εχθροί του ελληνισμού, διότι αυτοί που μίλησαν κάποτε από ελληνικής πλευράς για διζωνική δικοινοτική, στο μυαλό τους είχαν ένα λειτουργικό δημοκράτος, στο οποίο να ισχύουν. Αν αποδεχθούμε αυτήν την αρχή ότι είναι ανάγκη να πολεμήσουμε, τότε θα αποτρέψουμε τον πόλεμο. Ο πόλεμος δεν αποτρέπεται με τον τρόπο που εμείς νομίζουμε, αποτρέπεται εάν ο αντίπαλος γνωρίζει ότι εμείς δεν αστειευόμεθα, ότι πρώτον έχουμε δύναμη, δεύτερον έχουμε θέληση και τρίτον έχουμε την θέληση, αυτή την δύναμη που έχουμε, να την ενεργοποιήσουμε, να την χρησιμοποιήσουμε.